μήνες ανακοίνωσε την ίδρυση ενός νέου κόμματος, Σοσιαλιστικό Κόμμα λοιπόν, και μαζί μου στο στούντιο του Ήπειρος στη Βιέννα ο κύριος Στέφανος Τζουμάκας. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Ευχαριστώ που είστε εδώ στο πλαίσιο μιας περιοδίας, λίγους μήνες μετά την ανακοίνωση του Σοσιαλιστικού Κόμματος. Τι ήταν αυτό που έκανε τον Στέφανο Τζουμάκα να προχωρήσει στην ίδρυση του εν λόγω κόμματος? Κοιτάξτε, γιατί το Πασόκ έκλεισε τον κύκλο του. Το Πασόκ ήταν ένα μέτωπο δυνάμεων και ήταν φυσιολογική η παρακμή του. Ένα μέτωπο από δεξιούς, κεντρώους, κεντροδεξιούς, κεντροαριστερούς, σοσιαλδημοκράτες δεξιούς, σοσιαλιστές. Εμείς είμαστε σοσιαλιστές. Και το Πασόκ πήρε μια δεξιά πορεία. Είναι δηλαδή ένα τμήμα της σύγχρονης δεξιάς. Και όχι μόνο αυτό, ξέραμε πολύ καλά ότι πλέον θα κλείσουν και την εκλογική του δραστηριότητα και θα εμφάνιζαν αυτό το μοντέλο του αγροτουρισμού που λέμε. Δηλαδή ελιά, ποτάμι, γιατί και η ελιά και το ποτάμι είναι δύο όψεις του ιδίου βιβλίου. Γιατί θέλουν πλέον να εμφανιστούν με μία μάσκα για να μπορέσουν να δικαιολογήσουν αυτή τη βλάβη που έκαναν στη χώρα. Γιατί οι ηγεσίες αυτές, το Πασόκ διαχρονικά, ωφέλησε τη χώρα. Αλλά οι τελευταίες του ηγεσίες, Παπανδρέου και Βενιζέλου, έβλαψαν τη χώρα. Διότι έκαναν πολιτικές, με πολιτικούς όρους, επιλογές στον χώρο της οικονομίας που ήταν απαράδεκτες. Εμείς, σαν Σοσιαλιστικό Κόμμα, είχαμε μια σαφή στρατηγική. Ήμασταν αντίθετοι με τις νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Αυτές δηλαδή που επέβαλε τη δεκαετία του 80 ο Ρίγκαν στην Αμερική και μετά η Θάτσερ στην Ευρώπη. Αυτές που άφησαν ανοιχτό το δρόμο τα χριστιανοδημοκρατικά κόμματα με επικεφαλής τη ΣΕΝΤΕΟΥ, το χριστιανοδημοκρατικό κόμμα της Γερμανίας με τη Μέρκελ, που ήταν αδιανόητο για τα σοσιαλιστικά κόμματα να ακολουθήσουν αυτό το δρόμο. Ο δρόμος αυτός δηλαδή των δημοσιονομικών εκαθαρίσεων, δηλαδή της διάλυσης του κράτους δικαίου, της διάλυσης των κοινωνικών ομάδων και άλλων φαινομένων. Αυτό έχει ως συνέπεια να υποστεί η χώρα 6 πολύ μεγάλες βλάβες, πέρα από τις επιμέρους βλάβες. Τις πολύ μεγάλες βλάβες. Πρώτον, για πρώτη φορά η κυβέρνηση μετά τον εμφύλιο μείωσε τον εθνικό πλούτο της χώρας. Το ΑΕΠ της χώρας ήταν 250 δις και πλέον και πήγε στα 175. Δεκάδες δις μείωση του εθνικού πλούτου. Αυτό θα είναι στίγμα στην ιστορία της χώρας, στην ελληνική ιστορία. Δεύτερον, έκλεισαν 200.000 επιχειρήσεις και άλλες 150.000 λουκέτα σε καταστήματα. Τα καταστήματα μπορεί να ξανανοίξουν. Επιχειρήσεις όμως πώς? Τρίτον, μείωσαν το εισόδημα στο 80% του πληθυσμού από 40% σε 60%. Τέταρτον, πήγαν την ανεργία πάνω από το 28% γιατί υπάρχει και αδήλωτη ανεργία. Δηλαδή, εκατοντάδες χιλιάδες νέοι είναι στον δρόμο, σε αδίέξοδο. Πέμπτον, πήγανε 4 εκατομμύρια Έλληνες κάτω από το όριο της φτώχειας. Με τη Βουλγαρία και με ορισμένες από τη Βαλτική χώρες. Τις πιο καθυστερημένες χώρες οικονομικά και κοινωνικά της Ένωσης. Και ακόμα το χειρότερο για το μέλλον της χώρας, οδήγησαν πάνω από 150.000, άλλοι λένε για 180.000 και πλέον, πτυχιούχους, μορφωμένους νέους, με γλωσσομάθεια, με γνώση στην πληροφορική, με εξειδικεύσεις, με μεταπτυχιακά, με διδακτορικά, Έλληνες που θα φτιάχναν τη χώρα. Η χώρα τώρα για να φτιαχτεί θέλει μια δεκαετία, να παλέψουμε ως Σύσυφοι για να οδηγήσουμε σε ήττα αυτή την πολιτική και να ανακάμψει η χώρα. Λοιπόν, αυτή θα ήταν η γενιά η μορφωμένη, γιατί χρειαζόμαστε οικονομία γνώσης πια. Δεν χρειαζόμαστε μόνο χωράφια που λένε ορισμένοι γυρίστε στα χωράφια. Χρειαζόμαστε οικονομία γνώσης για να πάμε μπροστά. Πήγαν σε άλλες χώρες, οδηγήθηκαν στη μετανάστευση. Αυτές οι 6 μεγάλες βλάβες στη χώρα, ξέρετε πώς λένε οι κύριοι αυτοί του ελιά και του ποταμιού και όλες τις μάσκες και τα μακιγιάζ που κάνουν, ότι ωφέλησαν τη χώρα, ότι έσωσαν τη χώρα. Αυτό είναι πολιτική απάτη. Λοιπόν, πήραν αποφάσεις πολιτικές, αντίθετες από τις αρχές μας. Λοιπόν, η ηγεσία λοιπόν της χώρας επέλεξε Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, σταθήκαμε απέναντι και είπαμε τις συνέπειες, γιατί ξέρουμε ότι όπου πέρασε έκανε επιδρομή. Με 3 στόχους. Πρώτον, να αρπάξει όσα μπορεί. Δεύτερον, να μειώσει την αξία της εργασίας. Και τρίτον, να κάνει τη χώρα δορυφορική. Βλέπουμε τώρα πώς οργάνωσαν την επίθεση στην συνορεύουσα χώρα με την Ρωσία, την Ουκρανία. Μια ευρωπαϊκή χώρα ασφαλώς. Αλλά την επίθεση που οργάνωσαν για να εγκατασταθεί εκεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, πρωτοφανής. Απίθανε δηλαδή.
Αυτό δεν το έκαναν βέβαια εδώ, το έκαναν με άλλους όρους. Ότι χειραγώγησαν τον κόσμο, ότι η χώρα καταστρέφεται, ότι η χώρα είναι χρεοκομμένη, ότι όλοι φταίμε, όλοι μαζί τα τρώγαμε. Όλα αυτά πρόκειται για πολιτική απάτη. Δηλαδή την οργάνωσαν πολιτικοί απατεώνες που ήταν στην κυβέρνηση. Και είμαστε τώρα, κυρία Σταύρου, στον 6ο χρόνο διεθνώς, όπου υπάρχει αυτή η διένεξη ανάμεσα στη λογική του σκληρού νομίσματος που αφαιρούσε τη γερμανική οικονομία, ενάντια σε άλλες 26, 27, τώρα γίνονται 28 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό δεν είναι η Ένωση πια, διαλύσαν την Ένωση. Καθαρά πράγματα. Και η άλλη ανθρωπότητα προχώρησε ομαλά να βγει από αυτή τη μεγάλη κρίση που προκάλεσαν τα κεφάλαια, τα οποία ήταν τίτλοι χωρίς αντίκρισμα. Δηλαδή τα χρηματιστηριακά κεφάλαια, η χρηματιστηριακή ολιγαρχία. Αυτή ήταν η διάνεξη. Και εδώ την πέρασαν ότι πλέον η Ελλάδα είναι το κέντρο του κόσμου που δανείστηκε 270 δις και όλη η ανθρωπότητα είχε στρίψει τα βλέμματα γιατί είχαν στήσει εδώ το παιχνίδι για να κάνουν το πειραματόζωο. Η Ελλάδα είχε προβλήματα εσωτερικά, ασφαλώς όπως όλες οι καπιταλιστικές χώρες. Ποιο ήταν το πρώτο πρόβλημα? Το πρώτο πρόβλημα. Ότι πλέον είχαν διαλυθεί επιχειρήσεις. Αυτό ήταν το κύριο θέμα που το λέγαμε πάρα πολλά χρόνια. Τα είχαμε κουβεντιάσει όλα αυτά πριν την κρίση του 9. Και λέγαμε ότι το πρώτο πρόβλημα της χώρας είναι ότι διαλύθηκαν επιχειρήσεις. Ότι όλες οι βιομηχανικές περιοχές, οι ΒΠΕ, οι βιομηχανικές περιοχές και εδώ των Ιωαννίνων, είχαν αρχίσει να έχουν νεκροταφεία επιχειρήσεων που κλείσανε. Και αυτές οι επιχειρήσεις όταν ανοίξαν έγιναν με λεφτά των τραπεζών, έγιναν με λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έγιναν και με λεφτά των επιχειρηματιών. Οι οποίοι δεν ήταν σε θέση να τις αντέξουν και τις κλείνανε. Λοιπόν, οι επιχειρηματίες, η επιχειρηματική τάξη της χώρας δεν ήθελε καθόλου να γίνει αυτή η συζήτηση. Ήθελε να μεταφέρεται όλη η συζήτηση από την οικονομία στα δημόσια οικονομικά, που είναι γύρω από το ελληνικό δημόσιο, το έλλειμμα και το χρέος. Όποιος πολιτικός μιλούσε για την οικονομία, του κόβαν το μικρόφωνο. Καθαρά πράγματα. Εμείς λοιπόν λέγαμε ότι πολιτικός παλιά σημαίνει να λες ψέματα. Άρχισαν ορισμένοι από το Πασόκ να λένε ψέματα. Η Νέα Δημοκρατία το λέγανε από παλιά, ήταν πολιτικάντιδες. Απέκτησε και το Πασόκ πολιτικάντιδες. Το πήγαμε από αυτό, ανοχή σε αυτό. Δεύτερο, λέγαμε να μην χρηματίζονται οι πολιτικοί. Άσε να χρηματίζονται από το 89, αρκετοί. Ανοχή και σε αυτό. Παρόλο ότι φωνάζαμε και μας λέγανε ότι είμαστε κάπως, ξέρεις, ιδιόρυθμοι εμείς φωνάζουμε. Είμαστε καταγγελτικοί. Μην φωνάζουμε για πράγματα αρχών. Και μετά αυτό το ανέφυγε η κοινωνία, γιατί ψήφιζε η κοινωνία, έτσι. Και ψήφιζε αυτούς που χρηματίζονταν, έτσι. Είμαστε εξηγημένοι εδώ. Γιατί τους είχαν στα κανάλια. Τους πλασάρανε. Και μετά λέγαμε τουλάχιστον πολιτικό σημαίνει να μην είσαι αγορασμένος, να μην είσαι ελεγχόμενος. Αυτό είναι το χειρότερο. Ελέγξαν πια πολιτικές ηγεσίες και πολιτικούς. Τους βλέπετε, του κουτιού τους έχουν κάθε βράδυ. Να πούν αυτά που θέλουν. Φτιάχτηκε λοιπόν μια διαπλοκή επιχειρηματιών, καναλαρχών και τραπεζών. Και τι δεν θέλαν? Καμία συζήτηση για την οικονομία. Γιατί τι θα σημαίνει η οικονομία? Θα βλέπουμε τον πλούτο της χώρας κάθε χρόνο. Ο πλούτος της χώρας κάθε χρόνο για 25 χρόνια ήταν γύρω στα 250 δις. Αυτό δεν έπρεπε να φανεί, ήταν σημαντικός ο πλούτος της χώρας. Γιατί θα εφαινόταν πώς διανέμεται. Έπαιρνε η επιχειρηματική τάξη το 60%. Και έπαιρναν οι επαγγελματίες και οι μισθωτοί το 40%. Και αυτό δεν έπρεπε να φανεί, δεν έπρεπε να γίνει. Δεν ξέρω αν θυμάστε να έχει γίνει ποτέ συζήτηση δημόσια για την οικονομία. Δεν τη θέλατε με τίποτα. Ήταν όρος για το αν θα έχει δημόσιο λόγο. Αλλιώς τον κόβουν. Μιλάμε τηλεοπτική χούντα. Δεύτερο. Το δεύτερο ήταν λοιπόν ότι δεν έπρεπε να φαίνεται η διανομή. Το πρώτο ήταν δεν έπρεπε να φαίνεται η διανομή. Το δεύτερο, να μην φαίνεται η φοροδιαφυγή. 35 δις το χρόνο. Εάν οι κυβερνήσεις του Πασόκ που φωνάζαμε ορισμένοι πέραν τα μισά από αυτά από τη φοροδιαφυγή, η χώρα δεν θα είχε έλλειμμα και χρέος. Αλλά όλοι είχαν ξεσαλώσει τη φοροδιαφυγή. Τρίτον, ο τρίτος λόγος ήταν η διαφθορά. Τώρα σηκώσαμε τον τρίτο λόγο ότι είναι το κεντρικό θέμα της κρίσης, η διαφθορά. Όχι. Είναι ένα από τα τρία και το μικρότερο. Διότι όταν η επιχειρηματική τάξη και οι έχοντες άρπαξαν κάθε επί 25 χρόνια το 60% και μιλάμε για 3 εκατομμύρια, πάνω από 4 εκατομμύρια και για να γίνει 1-3 τέλη χιλιαδείς, το να δείχνεις ότι φταίνουν τα λαμόγια του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας που αρπάξανε, σαφώς και αρπάξανε, αλλά μερικά δις, όχι 3. Έτσι κάνανε και αυτό το έξυπνο απέναντι στον ελληνικό λαό. Λένε να ποιοι φταίνουν για την κρίση τα λαμόγια. Και με αυτόν τον τρόπο πέτυχαν δύο πράγματα. Και ένα που προσανατολίζουν για τις αιτίες της κρίσης, που οργανώθηκε διεθνώς από τα χρηματιστηριακά κεφάλαια και από τους κερδοσκόπους, και στο ελληνικό πεδίο ήταν το θέμα της παραγωγής των επιχειρήσεων, της διάλυσης των επιχειρήσεων και της φοροδιαφυγής, και να πετύχουν και κάτι άλλο. Να ιδιάσει ο κόσμος κάθε τι πολιτικό.
να ακούει πολιτική και να φεύγει. Και τώρα έχουν γίνει όλοι κατά της πολιτικής. Και έτσι ισοπεδώνουν όλες τις πολιτικές. Είναι το ίδιο, που δεν είναι το ίδιο. Είπαμε, συνεχίζουμε, γιατί το Σοσιαλιστικό Κόμμα χρειάζεται στη χώρα. Χρειάζεται για να συνεχίσουμε τον δρόμο που ήταν ο σωστός δρόμος που έπρεπε να ακολουθήσουμε και να αντιμετωπίσουμε το χρέος και να αντιμετωπίσουμε το έλλειμμα και να πούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση: κοιτάξτε, η χώρα μας έχει ηγεσία και η χώρα μας δεν μπορεί να κάνει αυτό το πρόγραμμα και χρειάζεται να υπάρχει μια συμφωνία ότι μπορεί να κάνει ένα άλλο πρόγραμμα που να μπορεί να βγει η χώρα από την κρίση, που να παράγει, να οικοδομεί και ταυτόχρονα να πληρώνει και το έλλειμμα και το χρέος. Όχι αυτό το μακελιό και να μας οδηγούν τώρα ότι πλέον αφού θυσιαστήκαμε. Γιατί ήμασταν οι ένοχοι, λες και θα πάμε τώρα στο θρησκευτικό πεδίο, στα Ιεροσόλυμα, οι ένοχοι, οι αμαρτωλοί, τώρα που ξαφνικά πήραν απόφαση ότι βγαίνουμε από την κρίση. Γιατί έτσι πήραν και απόφαση να μας βάλουν στην κρίση, με πολιτικούς όρους. Και θα βγει η χώρα από την κρίση. Και τώρα ποιο είναι το θέμα, προς ποια κατεύθυνση. Μιλήσαμε πρώτη με την κίνηση που κάναμε το 2010 προς 2011 για την προοδευτική έξοδο από την κρίση αυτή. Δεν θέλουν να την προοδευτική από την κρίση. Θέλουν να διασφαλίσουν ότι ωφελήθηκαν μέσα στην κρίση. Και έχουμε λοιπόν το δεύτερο κύκλο τώρα, όπου φτιάχνουν μια αντίληψη στους Έλληνες: κοιτάξτε, ό,τι πάθατε, πάθατε. Νερό και αλάτι που είναι στο χωριό μου. Ό,τι σας βρήκε, σας βρήκε. Κάτσετε καλά, ξαναψηφίστε μας, γιατί μπορούμε να σας δώσουμε και κανένα 500 όπως δέσαμε στους ένστολους. Θα πάρετε κανένα ψίχουλο. Πώς λέγανε παλιά, ψωμί και ελιά και κότσο βασιλιά, ρε, στο χωριό μου και δίνει ένα ψωμάκι να φάνε. Έτσι λοιπόν θέλω να φτιάξω μια κατηγορία πολιτών υπηκόων. Όπου ξέρετε, γέγονε, τι να κάνουμε, φταίμε όλοι. Δεν φταίνε όλοι. Δεν τα φάγαμε μαζί. Όχι βέβαια. Τα έφαγε, όπως είπα πριν, και αυτό δεν είναι και πολύ βαρύ. Και κακώς ο κ. Πάγκλος έχει πει διάφορα πράγματα που δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα, γιατί είναι μέσα σε την πολιτική χειραγώγηση, ότι εδώ υπάρχει μια ομάδα, ένα 20% του πληθυσμού που επλούτησε, υπερπλούτησε, έθεσε πολλά από τα κεφάλαια αυτά στο εξωτερικό σε offshore εταιρείες. Και ορισμένοι από αυτούς τώρα ζητάνε και δραχμή. Γιατί έχουν τα χρήματά τους στο εξωτερικό σε συνάλλαγμα, να ξαναγυρίσει η χώρα στην δραχμή για να την αγοράζουν διπλή, να την υποτιμήσουν μια ακόμα φορά. Είναι ωραίο το σχέδιο που έχει ένα τμήμα των εχόντων και κατεχόντων, δηλαδή αυτό που λέγαμε η παρασιτική τάξη, η πλουτοκρατία, μαζί με τον έλεγχο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε πρόβλημα να ξαναγυρίσει η πολιτική στη χώρα, αφού ιτηθεί αυτή η πολιτική, και να ξαναλειτουργήσει η δημοκρατία. Γιατί δεν έχουμε δημοκρατία, έχουμε παραπληροφόρηση. Κύριε Τζουμακά, πώς πορεύεται το Σοσιαλιστικό Κόμμα από εδώ και στο εξής, προς ποια κατεύθυνση? Εμείς είμαστε αντινεοφιλελεύθεροι, είμαστε σοσιαλιστές. Δηλαδή, ο νεοφιλελευθερισμός είναι το αντίπαλο στρατόπεδα, αυτό δηλαδή που είναι το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία σήμερα. Είμαστε αντίθετοι με τα μνημόνια. Η χώρα δεν χρειάζεται το μνημόνιο, χρειάζεται ένα σχέδιο μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και υποτάχθηκε από τη λογική της απικίας χρέους του Βερολίνου. Το Βερολίνο δεν είναι η έδρα του κόσμου. Η έδρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι οι Βρυξέλλες. Υποκαταστάθηκαν οι Βρυξέλλες, δεν υπάρχει πια Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην αρχή από τη διακυβερνητική του Σαρκοζή και της Μέρκελ και τώρα μόνο από το Βερολίνο. Αυτό δεν μπορεί. Η χώρα να αποκτήσει την ισοτιμία της ξανά. Να αποκτήσει τη διαπραγματευσή της, να αποκτήσει νέα πολιτική ηγεσία για να βαδίσουμε ξανά στον δρόμο της ανάπτυξης και της δημιουργίας. Σε αυτό το δρόμο είμαστε εμείς. Σε επίπεδο εκλογών. Θα λάβουμε μέρος στις ευρωεκλογές, θα δώσουμε τη μάχη γιατί θέλουμε μια άλλη Ευρώπη. Αυτή δηλαδή για την οποία αγωνιζόμαστε. Ότι πρέπει να φτιαχτεί Ευρωπαϊκό Νομισματικό Ταμείο. Ότι πρέπει να εκλέγει το πρόεδρος της χώρας. Πρέπει να εκλέγει το πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ότι πρέπει να έχουμε κεντρική κυβέρνηση. Ότι πρέπει να έχουμε Υπουργό Οικονομικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ότι πρέπει να έχουμε κοινή δημοσιονομική πολιτική και κοινή τραπεζική πολιτική. Δεν μπορεί να μεταφέρουν 350 δις ευρώ καταθέσεις για τις τράπεζες, της Deutsche Bank και κάποιες άλλες τράπεζες γαλλικές και γερμανικές. Δεν είναι αυτή η Ένωση. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Αυτό είναι λογική απικίας με κάποια δεσποτική κυριαρχία. Αυτό δεν είναι η Ένωση. Θα δώσουμε λοιπόν τη μάχη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, την οποία δώσαμε 60 χρόνια αγώνες, δεκάδες, εκατοντάδες πολιτικοί σε πάρα πολλές χώρες που γνωριζόμαστε, αγωνιστήκαμε στα Συμβούλια Υπουργών, είχαμε κοινές θέσεις, είχαμε διαφωνίες, αλλά όχι αυτό. Όχι αυτό, δεν είναι δημοκρατία. Δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό. Αυτό είναι μια κυριαρχία, ένα imperium του Βερολίνου, όπου τώρα έχει υποτάξει και το Παρίσι. Τελείωσε και το διευθυντήριο που έλεγε παλιά ο Ανδρέας Παπανδρέου, όπου ήταν το Βερολίνο, το Παρίσι και το Λονδίνο. Και όπου πολύ σωστά έλεγε ότι η σοσιαλδημοκρατία έχει τόση σχέση με τον σοσιαλισμό, Σοφάντες και το Ρατσινόλαδο. Η ιδού σοσιαλδημοκρατία. Σε πλήρη συμπαράταξη με τη δεξιά. Αυτό δεν μπορεί να είναι ένα σοσιαλιστικό κόμμα. Ξανά λοιπόν σοσιαλιστικό κόμμα. Στον δρόμο δηλαδή
των προοδευτικών απόψεων και των αρχών. Ποια είναι η επίσκεψη που έχει αυτή τη στιγμή, ποια είναι η εικόνα που έχετε εσείς από την Κοιτάξτε να δείτε, εμείς έχουμε κάνει μια σειρά δραστηριότητες και ορισμένα κανάλια έχουν γραμμή ότι δεν πρέπει να έχουμε δημόσιο λόγο. Φτιάξαν ολόκληρο κόμμα, το ποτάμι. Δικό τους έργο είναι. Και από παλιές ηγεσίες του Πασόκα καθοδηγούμενα. Τα είχαν προετοιμασμένα από καιρό. Έτσι. Για να μπορέσουν να εμφανιστούν διαφορετικοί. Ενώ αυτοί όλοι στήριξαν και την ένταξη του Δουνουτού και στα μνημόνια. Και τώρα λένε, παιδιά, ξέρετε να δούμε τι θα κάνουμε μετά. Αρχίζουν και λέει για τη μεταμνημονιακή εποχή. Η μεταμνημονιακή εποχή βασίζεται στα νεοφιλελεύθερα προγράμματα 3 μνημονίων. Τα οποία ήταν καταστροφικά για τη χώρα. Εμφανίζονται ορισμένοι δηλαδή. Τι να πω, υπάρχει πλέον μια ανεντιμότητα πρωτοφανής. Δεν ενδιαφέρονται για αυτά που λένε, δεν τρέπονται. Δηλαδή λένε τόσα πολιτικά ψέματα που είναι απίθανοι. Ότι δεν ξέρουν τίποτα τι συνέβη στη χώρα. Λέτε και ήρθε κάποιο τσουνάμι που πέρασε εδώ, κάποιο φυσικό φαινόμενο. Δεν υπήρχαν ηγεσίες, δεν υπήρχαν πολιτικά κόμματα, δεν υπήρχε κοινοβούλιο. Ποιος τα έφερε με όλες αυτά? Αυτοί που πάνε τώρα να υποστηρίξουν με άλλα ενδύματα. Όχι. Είμαστε λοιπόν σε διαφορετικό δρόμο και θα αγωνιστούμε με όσες δυνάμεις είναι όρθιοι, πολίτες όρθιοι, περήφανοι, αξιοπρεπείς, ξέρουν πολύ καλά τι έχουν στερηθεί και δεν είναι υπήκοοι εκεί υποταγμένοι και ό,τι πάθαμε. Και δεν θα έχουν για πολιτικούς αυτούς που τους χειραγώγησαν, που τους είπαν ψέματα και αποστηρίζονται σε ξένα δάνεια. Δηλαδή, τους στηρίζουν τα κανάλια, τους στηρίζουν επιχειρηματικές ομάδες που έχουν συμφέρον από αυτή την πολιτική. Οφελήθηκαν. Κέρδισαν εκατομμύρια ευρώ και τα οποία διοχετεύουν σε καταθέσεις στο εξωτερικό, όχι για τη χώρα μας. Και ένα από τα θέματα που βάζουν στο πρόγραμμά μας να ξαναγυρίσουν οι καταθέσεις στην Ελλάδα. Φωνάζουμε λοιπόν στους Έλληνες, κυρίοι, γυρίστε τις καταθέσεις στη χώρα σας. Αφήστε αυτό το πράγμα, ότι δεν θα χρεοκοπούσε η χώρα και δεν θα έβγαινε η χώρα από το ευρώ. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο πολιτικό ψέμα. Ο Σόιμπλε είπε πριν από ένα μήνα: εγώ δεν θα το έκανα ποτέ για τη χώρα μου. Σοβαρά, κύριε Σόιμπλε? Τι είναι δηλαδή η δική μας χώρα? Είσαι σοβαρός? Και η Μέρκελ είπε: ξέρετε ότι αν ακολουθούσε η Ελλάδα θα ακολουθούσαμε κι εμείς. Το μεγαλύτερο πολιτικό ψέμα. Έχει πει ψέματα η Μέρκελ με τη Σέσουλα. Διότι ξέρετε είναι πολύ κακό πράγμα να είσαι γεννήστερος. Η Μέρκελ ήταν στέλεχος της κομμουνιστικής νεολαίας στο Ανατολικό Βερολίνο. Και πέρασε στη δεξιά. Και υπηρετεί συγκεκριμένα συμφέροντα. Χρηματοπιστωτικά. Να υπηρετούσε μόνο το γερμανικό κεφάλαιο θα ήταν ανεκτό. Γιατί το γερμανικό κεφάλαιο επιχειρεί και φτιάχνει προϊόντα. Τα χρηματιστηριακά, η ολιγαρχία, το χαρτί, τη Φραγκφούρτη και όλα τα συναφή. Έχουμε λοιπόν άλλο δρόμο. Ότι πρέπει η πολιτική να ξανακυριαρχεί στα ελάχιστα. Πολιτική και δημοκρατία πάλι. Ξανά, ξέρετε, στη δικτατορία μα λέγανε τώρα θα ρίξετε τη δικτατορία. Δεν κοιτάξτε να σπουδάσετε, να φάτε ένα κομμάτι ψωμί. Και ό,τι κλείνει η πόρτα μας. Και κοιτάξτε ο καθένας τον εαυτό του. Όχι, εμείς είπαμε κάτω η δικτατορία. Και θα πούμε και τώρα κάτω αυτή η δικτατορία η οποία έχει σχέση με τα χρηματιστηριακά κεφάλαια. Εμείς είμαστε με το παραγωγικό κεφάλαιο. Είμαστε με τις επιχειρήσεις. Ξέρετε, πάρα πολλοί επιχειρηματίες στην αρχή ξεγελάστηκαν και λένε: ναι, ρε, έπρεπε να γίνει αυτό, γιατί είχαμε μεγάλο χρέος και έλλειμμα, διότι ήταν του δημοσίου, δεν ήταν το δικό τους. Τώρα ήρθε σειρά της ορισμένη. Ξέρετε πόσοι ξεγελάστηκαν και είπαν: ναι, μπράβο, και μετά κλείσαν και οι δικές τους επιχειρήσεις, ήρθε η σειρά τους. Διότι αυτά τα χρηματιστηριακά κεφάλαια δεν υπολογίζουν ούτε το παραγωγικό κεφάλαιο, ούτε τις παραγωγικές επιχειρήσεις. Γιατί θέλουν να συγκεντρώσουν δυνάμεις. Βλέπετε τώρα, ας πούμε, τα μέτρα που πέρασαν να φτιάξουν μεγάλα σούπερ μάρκετ, μεγάλες μονάδες. Αυτό που είναι η τάση γενικότερα του νεοφιλελευθερισμού. Συγκέντρωση πλούτου σε λίγα χέρια. Συγκέντρωση δύναμης σε λίγα χέρια. Και την ενημέρωση και τη χειραγώγηση να πει ο Κοσμάκης: τι να κάνουμε τώρα? Όχι, ρε. Είμαστε όρθιοι και συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ να σας ευχαριστήσω. Και βέβαια θα έχουμε δυνατότητα να τα ξαναπούμε, φαντάζομαι. Με τα χαρά. Θα μας ξανάρθετε. Βεβαίως. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ.